Σπανούλη. Ο Χάκετ θα αποστάρει τον Κάθεϊ. Μάζεψε δύο παίκτες πάνω του και γυρίζει ο ίδιος με το fade away για το πρώτο καλάθι του αγώνα 0-2. Φώτον. Καφέι. Τρίπλαρε, χωρίς ισορροπία. Μπέλα πέφτει μέσα. 2-2 ισοφάριση για τα Τρίκαλα. Κύριο Μάικ Καφέι. Σταμάτησε τρίπλα και τώρα θέλει βοήθεια. Βρήκε στον Πυρούτα που του ανανεώνει το δικαίωμα τρίπλας. Καλή πάσα και το κάρφωμα από τον David Houghton. 4-2. Young έδωσε το χώρο στο Σπανούλη που εκτέλεσε για 3. 4-5. Τον κάπτον του Ολυμπιακού που είναι και τρίτος πασέρ στη Λίγκα με 46 τελικές πάσες. Μπάρλεου προς το Παπα-Νικολάου, πάλι pick and roll. Ο Κάθεϊ, ο Φώτον, αυτή τη φορά ο Γιάνγκ είναι σε θέση να παίξει άμυνα. Ο Πυρούτα για 3. 7-5, παραλέω ξεκίνημα για τα Τρίκαλα μετά από σχεδόν 2,5 λεπτά. Σπανούλης με τον Μπάρλεου, ξανά παίκ του Γιάνγκ. Αλλαγές αυτή τη φορά τα Τρίκαλα, θα παίξει με τον Χότον. Κόβεται ο αρχηγός του Ολυμπιακού και τα Τρίκαλα στο ανοιχτό γήπεδο. Η σκαστή του Τσαγκαράκη, πέρασε ο Κάθεϊ, το λέει από 9-7. Ωραία φάση από την άμυνα στην επίθεση. Τα δευτερόλεπτα ένας εναντίον ενός θα παίξει ο Αθηναίου καλάθι για 2. Ο Μανολόπουλος βάζει την μπάλα στο παρκέ, καλή άμυνα του Παπαπέτρου, τον πάει μακριά από το καλάθι, λοιπόν τον Μπίρτς άνετα που διεκδίκησε με τον Πουλιανίτη. Σήκωσε ο Γκριν, δεν μπορούσε να την καρφώσει, αλλά τελείωσε τη φάση ο Ιωάννης Παπαπέτρου. Λοτζέσκι δίνει την πλευρά, ελεύθερος ο Αθηναίου. Πέτρου και ο Μπίρτς κυκλοφορεί με τον Γκριν, επιστροφή στο ψηλό και από εκεί στο Λοτζέσκι. Ο Ολυμπιακός τρέχει και σκοράρει εύκολα 14-27. Γκριν, η πίεση του Άτιτς τον άφησε πίσω του, πέρασε η πάσα για τον Μπίρτς που την κάρφωσε. Ουσιαστικά δίχως αντίπαλο ακόμα και υπήρχαν δύο κορμιά δίπλα του. Καφέι. Λίποβε ο Καφέι ελεύθερος. Την πρόλαβε ο Μπίρτς, καλάθι μετά από 3 λεπτά. Καφέι κάνει το σωστό, πασάρει στο ψηλό κοντά στο καλάθι, καλάθι και φάουλ απέναντι στον Έρικ Γκριν. Γύρισε και ο Γιάννης στο παιχνίδι. Στην πλάτη του και πάλι η φάση. Καρφώνει ο Φώτον. Τα 38. Γκριν. Πάλι ενασμένον. Φανταστικό σταμάτημα και εκτέλεση από τον Έρικ Γκριν. 27-40. Γιάνγκ 32-50. Μανούλης. Γιάνγκ καλάθι και φάουλ. Τσαγκαράκης. Καλή πασά. Ακόμα καλύτερη τάπα του Γιάνγκ. Χάκετ ποστάρει τον Κάθεϊ. Κοιτάει τι γίνεται στην αδύνατη πλευρά. Διαλέγει τον Παπα-Νικολάου. 8 δευτερόλεπτα. Κόπηκε από τον Μπάρλοου που ήρθε σε βοήθεια. Θέλησε η Μπάρλοου που θέλει να βγει και στο ανοιχτό γήπεδο. Ο Τσαγκαράκης ζήτησε και πήρε στη γωνία και ευστόχισε στο πρώτο του τρίποντο για το 35-55. Στανούλης. Πρίντεζης πλέον έκτη του Μπάρλοου. Πάσα για τον Παπα-Νικολάου για ελεύθερο σου 3 πόντων, άλλο ένα, 35-58, 2 τρίποντα από τον Παπ. Σπανούλης με 10 διαθέσιμα δευτερόλεπτα, αφοδός ο Πουλιανίτης που παίρνει χώρο, ο Μιλουτίνοφ, εκεί πάει η μπάλα, ο Σέρβος στη σκαστή, ωραία πάσα για τον Παπαπέτρου που τελειώνει τη φάση. Πέρασε ο Παπαπέτρου, δεν μπόρεσε να τελειώσει τη φάση κόντρα στον Καλέ και ο Μπάρλεου επιταχύνει και θα την καρφώσει. Απαραίτητη δόση θεάματος που λέγαμε, 51-74, ο Πουλιανίτης, χαμηλά η μπάλα. Λίποβε, ωραία πάσα. Ο Άτιτς ελεύθερος. Πολύ ωραία πάσα στην αδύνατη πλευρά. Ο Παπα-Νικολάου πιέζει τον Μπάρλεου. Στενός κοσάς του έχει γίνει και τον αναγκάζει σε κάτι τέτοια. Πρόλαβε ο Φώτον. Άτιτς. Σήκωσε για τον Χότον, ωραία φάση.
οδηγία στον Γκριν να κρατήσει μπάλα. Χειροκρότημα σε Τρίκαλα και Ολυμπιακό. Τελικό σκορ εδώ στο κλειστό των Τρικάλων. 60-81. Ο Γκριν απλά θα τρικλάρει τα τελευταία 4 δευτερόλεπτα. Η μέρα που έχουν ξεκινήσει, όπως βλέπετε, να ανταλλάσσονται χειραψίες. Ο Ολυμπιακός κάνει τη δουλειά και παραμένει η μοναδική ATT ομάδα στην στοίχημαν.gr Basket League.